Πάλι εσύ ρε μαλάκα. Πάλι εσένα βρίσκω εδώ πέρα μπροστά. Πρώτη φορά μπήκα εγώ ρε. Δείξε μου το καβλί σου λίγο σε παρακαλώ. Γεια σου. Γεια. Τι έχεις εκεί πίσω ρε μαλάκα? Hit list. Με τους haters. Α, εσύ τι έχεις στο χέρι σου? Εγώ τι έχω στο χέρι μου, φέρ' το λίγο εδώ. Αυτός είναι ο γιος μου. Αχα. Θα μου κάνεις jumpscare μπα. Έλα μπρο, ψάχνεις γκόμενα, πες μου λίγο. Πες μου ένα λόγο γιατί είσαι εδώ μέσα. Μαλάκα δεν το βλέπεις, αυτός αυτιστικός είναι, πάμε φύγουμε. Πάτα γκάζι γρήγορα! Γκάζι γρήγορα, φύγαμε! Έλα μπρο. Τι κάνεις? Μπρο τι κάνεις? Πες μου λίγο. Γεια σου. Έλα ρε μαλάκα, τι γελάς? Τι σου κάνα? Πες μου, τι σου κάνα? Τι γελάς ρε μαλάκα? Τι μου λες ρε? Άντε τώρα με έχεις σπάσει τα νεύρα πραγματικά. Γαμώ! Γεια σου. Γεια σου μπρο. Ωραία πόδια! Ναι ρε ξέρω. Σου αρέσουν τα πόδια? Γυναικών προτιμάω. Γυναικών είναι αυτά, δεν τα βλέπεις? Αξίριστα είναι. Όχι δεν είναι, άκουσε με. Τα έχω Έλα, δει από μπρο. κοντά. Πού τα ξέρεις? Και έδειξε τι! Τι να δείξω? Τα πόδια είναι πιο ωραία και από την πάτα σου. Το Έλα ρε ξέρα! μαλάκα. Τα ξέρω τα πόδια καλά εγώ. Έλα μπρο, μη με κλείσεις κι εσύ, έλα τώρα. Περιμένω Όχι, μια όχι. ώρα. Συνέχεια βλέπω άτομα με πούτσες. Τι Ναι, φταίω, κι εγώ. έχω Κι κάνει εγώ. κάτι, πες μου λίγο. Γεια σου φίλε. Όπα ρε. Γεια σου. Θα μιλήσετε καθόλου? Για να το καπέλο. Καπέλο, έλα εδώ. Γιατί καπνίζεις ρε? Πες μου ένα λόγο. Εσύ γιατί κάνεις διατάσεις και το πόδι σου είναι. Αυτές οι διατάσεις είναι θεϊκές. Τέλος πάω. Ο άλλος πίσω γιατί κρύβεται και δείχνει τα πόδια του. Καθαρά γιατί να μην τα δείχνει τα πόδια του, δεν κατάλαβα. Υπάρχει... Γεια σου. Ρε φίλε, εσύ είχες συνέχεια το δάκτυλο πάνω. Και πριν σε είδα νομίζω. Τώρα δεν τα έχω. Τώρα δεν τα έχω. Τώρα... Με αυτόν μίλαγα. Έλα! Πόρε, πάλι εσύ είσαι. Έλα ρε φίλε. Πω. Παρέα είπε. Γιατί αυτή είναι η μόνη που είναι 15. Τι να Ωραίες πω. πετούσες. Ωραίες είναι. Ευχαριστώ! Και οι δύο την ίδια γλώσσα. Γεια σου ρε bro. Γεια σας ρε. Γεια σου, με λένε Γιώργο και εδώ πέρα είναι ο φίλος μου. Τι γκουφία καθρέφτης είναι κύριος εκεί πίσω, πες μου λίγο. Αμάξου. Γαμάτο. Πόσο χρονών είσαι? Πόσο χρονών είμαι εγώ! Ναι, πόσο χρονών είσαι, ρε Πόσο βλάκα. χρονών είμαι! Πόσο χρονών είμαι ρε φίλε, είμαι λαδωτάς! Είμαι λαδωτάς! Το NPC από πίσω, γιατί δεν μιλάει? Άσο το NPC από πίσω είναι NPC από πίσω. Τι σε νοιάζει? Λοιπόν, το λένε Μάκη. Μάκη, θες να πεις γεια? Drop! What filter? Dude, shut the fuck up. You're not even showing your face. You motherfucking bitch, what are you talking about? Γεια σου. Γεια. Γεια. Ρέιτα ρε. Ρέιτ. 10. 8,5. Χάλα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Θα σε ξανακάνω Ρέιτ. 4. Ωραία φίλε, με έκανε ρέι πάλι. Κανένα λόλ, λέω, θα μπούμε. Λολ, εγώ δεν παίζω λολ πια. Τώρα είμαι αγνός, τώρα πια είμαι αγνός. Εγώ τι παίζω? Ούτε βάλω να παίζω, ούτε κόμμα. Εγώ παίζω μόνο το πουλί. Έλα ρε φίλε, στρατιωτική παντού. Τι? Τίποτα, στο προηγούμενο μιλούσα. Παναγία μου, τι είδα τώρα μπροστά μου. Πώς είναι ο Μάξιμος. Πώς σε λένε? Εμένα, Γιώργο, το πιο σπάνιο όνομα. Πώς? Γιώργος. Σταμάτα. Πού είστε ρε, είσαι κανένα στενάκι, σοκάκι μέσα? Όχι ρε, γκοτζάμ χωριό έχουμε από πίσω. Γκοτζάμα. Ρε φίλε, όλοι στα χωριά τους είναι αυτή την περίοδο. Ναι, Αύγουστο στο χωριό γίνεται. Αχα. Από πού είστε? Εγώ Θεσσαλονίκη. Ωραία. Σαλόνικα. Σαλόνικα. One Σαλόνικα.
Πες η τύπισσα που έδειξε πριν τη μύτη της να κάνει λίγο λέιζερ. Εσύ πώς είσαι, Αντρέα? Από πού είσαι? Από Πελοπόννησο. Από Πάτρα! Από Πάτρα είναι. Ποιος είσαι ρε Θεέ? Ο Γιώργος. Έλα, τι έγινε? Τώρα χάσαμε το κόντε με τον Κάνει Αντρέα. κρύο, ναι. Καλή σας νύχτα. Φίλε μου, εσύ... Ο Αντρέας. Όχι ρε φίλε. Τι κάνεις ρε? Παναγία μου. Στέφανε, ναι, το με είναι 1000 φορές χειρότερο. Τι έπαθες εσύ ρε στο μάγουλο? Σε ποιον λέει σε μένα? Όχι, τη φάλα να πείσανε. Για ποιον λέει? Δεν κατάλαβα. Τι είπε? Κακούργημα της τύπου. Ναι ρε, Έτσι. ρίξε και το τσιγάρο πάνω στη κάμερα, μπράβο. Όχι το κινητό μου, είναι που είναι. Μπράβο, τι ωραίο. Μυρίζω τον καρκίνο από εδώ. Στο διάλογο. Τριάρι. Δεν κάνεις. Εγώ τριάρι. Τι με είπε ρε φίλε? Ρε φίλε, με έβαλαν 3. Κι εγώ 4. Χειρότερα είναι τώρα. Κάτι πουτσοκέφαλο. Ο Πουτσοκέφαλος, wow. Έλα, γεια σου μπρο. Γεια σου. Αυτός ήταν κούκλος. Είμαι κούκλος! Με είπαν κούκλο ρε φίλε! Ρε φίλε, είδα μία να γαμιέται ρε φίλε, δεν μπορώ άλλο. Δεν αντέχω άλλο. Μία με ένα ροζ φορεμά. Ναι ρε φίλε, αυτή είναι εδώ πέρα. Να πάει να γαμιέται. Δεν μπορώ. Πω, όλες ανώμαλες εδώ μέσα. Μπαίνεις εδώ μέσα και με ρέιταραν 3, το πιστεύεις τώρα? Και είναι όλες μικρές ρε φίλε, όλες 16 και κάτω. Όλες 16 και κάτω ρε φίλε, εμείς που είμαστε μεγαλύτεροι τι να πούμε? Φυλακή. Ορεινή μέλισσα! Ωπα ρε! Ο Άλβιν και η παρέα του! Γεια σου ρε μπρο! Wow. Wow. Τι είπε, και εγώ στο Τι θες εσύ! Γιατί είναι σαν να αναμένω το τσιγάρο σου ρε μαλάκα. Ω, γεια σου ρε μπρο! Λέγε ρε, στρατιώτη, πού είσαι? Λέγε ρε, σε ποιο ήσουν, σε ποιο τάγμα είσαι? Μας αποκάλεσες αδερφές στην πουτάνα. Και εμάς ρε βλάκα, με έβαλαν 3, με δουλεύεις τώρα. Τι πουτάνες είναι αυτές όλες εδώ μέσα? Ναι. Έπρεπε να τον είχαν βάλει 2. Ναι. Έχεις δίκιο. Το ξέρω! Ναι. Άντε πάτα next! Πούτσα. Εσείς! Ρε φίλε, πάλι εσείς! Σε ξαναπέτυχα μωρή πουτάνα. Με λες πουτάνι! Τι φάση ρε φίλε, όλες ίδιες είναι. Σε ένα μαύρο στενάκι, μέσα, κλειστή κάμερα, κλειστό flashlight, κλειστά όλα. Να είδες κι άλλοι. Κι άλλες ακριβώς το ίδιο. Λοιπόν, Πάλι περίμενε. εσύ. Πάλι εγώ. Σε έχει κάτι στο gaming. Έχεις καεί στα παιχνίδια. Τι εγώ τι? Έχεις καεί στο gaming. Κι εγώ, ναι, παίζω LOL, παίζω VAL, ναι, τέτοια. Φαίνεται πολύ, το ξέρω. Εσύ τι κάνεις? Εγώ τίποτα. Τίποτα. Τι είναι αυτό κάτω? Ασπιρίνη, τι είναι? Μαλάκα είναι ξυλαυτικό. Λοιπόν, Τι φάση είναι μαλάκι? 500 θερμίδες και 1200 θερμίδες. Ο Χάρι Πότερ και ο Έλληνας. Γιατί με είπε Χάρι Πότερ ρε φίλε? Γαμό! Εσείς γιατί μαλώνετε? Τι περάσαμε ένα κούκλο. Τι περάσατε? Προβλήμα. Ένα κούκλο. Ένα κούκλο, Το κάναμε swipe. Ποιος και τι, δεν πήρατε Insta, δεν πήρατε τίποτα? Δες πως πάει ο Αφιένας μου. Ξέρετε πως λέγονται, ακούστε ένα ανέκδοτο. Έλα. Ξέρετε πως λέγονται οι μέλισσες που είναι διάσημες που ανήκουν? Βασικά που ανήκουν. Άντε πες. Στη showbiz. Γαμώ το... Πού πάνε οι διάσημες οι μέλισσες, ξέρετε? Στη showbiz. Πού? Showbiz. Πες αυτό που... Λοιπόν. Γελάω, κοιμούνται αυτοί. Όχι μπρο. Το σκότωσε και τον βάζει στον ώμο.
Είστε φασές. Ρε φίλε, με είπαν φασέα. Και εσύ στρατό. Σιρούλα. Δεν πάω στρατό, να ξέρεις. Να, απλά υπάρχει αυτή. Αν τις ξαναδώ και είναι έτσι. Άνες! Wow! Πες μου ένα αστείο, Άγγελος. Ωραία, λοιπόν. Πώς λένε τις μέλισσες που είναι διάσημες? Πού πάνε αυτές? Πού ξέρω. Στη showbiz. Στη showbiz. Άγα. Φόρμα. Γεια! Γεια! Γεια. Γεια! Γεια! Θα απαντήσεις, ρε! Γεια! Γεια. Ρέιταρε με! Μ' αρέσουν τα καβιά. Θα πας με την άλλη. Ο Μπαμπανστρού! Φασέο σε στρατό. Μη σου αρχίσει τα αλβανικά τώρα. Δεν είμαι στρατό. Δεν είναι στρατό, απλά έχει την πλούζα. Excuse moi, monsieur, excusez-moi. Μοσία. Εγώ έφυγα από το στρατό. Εγώ το δεκάμινό μου το έκανα. Γάμισε αυτό. Γάμισε. Να προσέχεις, μην σκύψεις στο μπάνιο. Αυτό μόνο σου λέω. Αστείο! Τι πιστεύουν αυτοί? Μία το κινητό μου, ρε. Φέρε το κινητό της. Όπα, βλάκα μπάσταρδε. Βαρεθήκαμε, ρε φίλε. Βαρεθήκαμε, το πιστεύεις? Βαρεθήκαμε, δεν αντέχουμε άλλο. Οι παππούδες θα βρίσκεις. Ποιος παίρνει τηλέφωνο? Και εσύ δεν αντέχεις. Πω. Μαλά, τι φασέ είμαστε. Βγάλε το μικρόφωνο από τον κόλλο και μετά πες. Για τον υπολογιστή, ρε! Για τον υπολογιστή! Φύγε! Άντε τώρα, γαμώτο. Πες ένα αστείο, ρε μπρο. Όχι, πάνε. Τι τρολέρας είναι αυτός, ρε μαλάκα. Πόσο τρολάρει τα αρχίδια αυτό. Μπρο. Εβαλαιό το είναι, ρε μαλάκα. Έλα, τι θες. Λοιπόν, να σας πω Πες ένα ένα αστείο. Έλα, Βασέ, πες. Πού μένουνε οι διάσημες μέλισσες? Πού, μπρο? Στη showbiz. Άλλαξε τον. Όχι, μη μ' Μπρο. αλλάξεις. Έλα, μπρο. Δεν σ' αλλάξω. Θα σας αλλάξω εγώ, δεν πειράζει. Φασέ μου. Εγώ ήμουν με κάτι φίλος μου και Είσαι το πέμπτο άτομο που με λέει φασέο. θα φτιάξουμε ένα προϊόν. Όχι, μη γαμάς. Τώρα είμαι φασέος ακόμα. Όχι, δεν είσαι γκέι. Μη δουλεύεις. Τώρα τι είμαι? Πάλι γκώδισε, πάρε τα μπόμπα. Όχι τόσο. Εντάξει, έχεις το jawline, το βλέπω. Το jawline το έχεις. Τι είπες? Το jawline το έχεις, αυτό εγώ λέω. Δεν λέω κάτι άλλο. Οκ, γι' αυτό μου είπες να κάνω έτσι. Ναι, ρε. Très bien. Θα,